Σε ένα μικρό χωριό της Υπήρου, ένας άνδρας ονόματι Στέφανος ζούσε μόνος του, αποκομμένος από όλους. Είχε χάσει τη γυναίκα και το παιδί του σε τροχαίο και από τότε είχε απομακρυνθεί από την πίστη, από τους ανθρώπους, από τη ζωή. Έμενε σε ένα παλιό σπίτι στο βουνό, μέσα στο σκοτάδι, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Κάθε βράδυ προσευχόταν, όχι για ελπίδα, αλλά με θυμό. «Αν υπάρχεις, γιατί με άφησες μόνο?» Καμιά απάντηση. Μέχρι ένα βράδυ. Ήταν χειμώνας. Έξω φυσούσε δυνατά. Στις 3 τα ξημερώματα, ένας ήχος από την πόρτα τον ξύπνησε. Νόμιζε πως ήταν ο αέρας. Όμως, ο ήχος επαναλήφθηκε. 3 χτύπη. Πήγε διστακτικά και άνοιξε. Κανείς. Μόνο ένα μικρό δερμάτινο τετράδιο κάτω στο κατόφλι. Το πήρε. Δεν είχε εξώφυλλο. Μόνο μία φράση στη σελίδα. «Σήμερα θα με δεις». Νόμισε πως κάποιος του έκανε πλάκα. Έκλεισε την πόρτα και ξάπλωσε. Όμως δεν κοιμήθηκε. Όλη τη μέρα ένιωθε κάτι περίεργο, σαν να τον παρακολουθούσαν, όχι με απειλή, αλλά με ενδιαφέρον. Το απόγευμα πήγε να μαζέψει ξύλα στο δάσος. Και εκεί τον είδε. Ένας άνδρας με μακρύ μανδύα και καθαρό βλέμμα στεκόταν ανάμεσα στα δέντρα. Δεν είχε πατήσει καν το χώμα, αιωρώνταν ελαφρώς και γύρω του δεν υπήρχε άνεμος, ούτε θόρυβος. Ησυχία, απόλυτη. Ο Στέφανος πάγωσε. «Ποιος είσαι?» «Αυτός που ζήτησες να δεις». «Τι είσαι?» «Άνθρωπος». «Ήρθα γιατί με φώναξας με την προσευχή σου». «Δεν προσευχήθηκα, φώναξα με οργή». «Και αυτός άκουσε και την οργή σου, γιατί ακόμα και η κραυγή σου ήταν κραυγή παιδιού προς πατέρα». Ο άγγελος τον πλησίασε, χωρίς να περπατά. «Ο Θεός δεν σε εγκατέλειψε. Εκείνη τη νύχτα, όταν η οικογένειά σου έφυγε, εγώ ήμουν εκεί». «Και γιατί δεν έκανες κάτι?» «Γιατί το σώμα σώζεται ή χάνεται, μα η ψυχή κερδίζεται όταν όλα μοιάζουν χαμένα. Ήταν η ώρα τους. Η δική σου ακόμα δεν έχει έρθει». «Και γιατί έμεινα εγώ πίσω?» «Γιατί κάποιος έπρεπε να γίνει φως για άλλους που περνούν το ίδιο σκοτάδι. Γιατί η πληγή σου, όταν γιατρευθεί, θα γίνει φάρος». Ο Στέφανος έβαλε τα κλάματα, πρώτη φορά μετά από χρόνια. «Δεν μπορώ να γίνω φως, είμαι γεμάτος σκιές». Ο άγγελος άπλωσε το χέρι του και ακούμπησε το στήθος του. «Εκεί ακριβώς βρίσκεται το φως. Πίσω από τις τάχτες σου υπάρχει ακόμα σπίθα». Ξαφνικά όλα σκοτίνιασαν. Όταν ξύπνησε, ήταν ξαπλωμένος μπροστά στο τζάκι του, με το τετράδιο στα χέρια του. Μέσα είχε γεμίσει σελίδες που δεν υπήρχαν πριν. «Θα φέρεις ελπίδα εκεί που υπάρχει θρήνος. Θα μιλήσεις για μένα εκεί που υπάρχει σιωπή. Θα θυμίσεις τους χαμένους ότι δεν είναι μόνοι». Από εκείνη την ευμέρα, ο Στέφανος άλλαξε. Κατέβηκε από το βουνό. Μίλησε. Άκουσε. Έγινε εθελοντής. Κάθε βράδυ διάβαζε το τετράδιο σε ανθρώπους που είχαν χάσει τα πάντα. Και κάποια μέρα, χρόνια μετά, ένας άγνωστος του χτύπησε την πόρτα και του έδωσε ένα τετράδιο. Άδειο. Μόνο με μία φράση. «Τώρα εσύ είσαι ο αγγελιαφόρος».